χρειάζεται να πιστεύεις στο Ρέικι για να λειτουργήσει. Όχι, το Ρέικι δεν είναι αυθυποβολή και δεν λειτουργεί κατά αυτόν τον τρόπο. Ανεξάρτητα από το τι πιστεύεις εσύ ή ακόμα και από το τι πιστεύει το άτομο που δίνει Ρέικι, το Ρέικι υπάρχει και ρέει με τη δική του εσωτερική ευφυΐα για το ανώτερο καλό. Καλό θα είναι να μείνεις σε ουδέτερη θέση και να μην περιμένεις τίποτα συγκεκριμένο. Επίσης, όταν δέχεσαι Ρέικι, δεν χρειάζεται κατά τη διάρκεια του να επαναλαμβάνεις από μέσα σου. Δεν υπάρχει. Δεν μπορεί να υπάρχει κάτι τέτοιο. Ή δεν νιώθω τίποτα. Γιατί δεν νιώθω τίποτα? Μείνε σε δεχτικότητα και άφησε όλα τα ενδεχόμενα ανοιχτά. Παρατήρησε. Εμπιστέψου και αφήσου στη ροή. Απλά δέξου ότι όλα μπορεί να είναι δυνατά. Γιατί όχι άλλωστε?